Είναι κάτι πίσω. Είναι μερικοί ακόμα, τι αφού δεν έχει φανεί το συνοδευτικό. Τα παιδιά που δεν μπορεί μετά θα πάνε με καράβια. Αποδρεύει τη γέφυρα. Έχεις κυλιδάκι καθόλου? Έχω. Για να σήξω τη βίδα στο πετάλ. Το πάντα έχω, μόλις είμαστε έτοιμοι θα ξεκινήσουμε. Άνοιξε το πλάι και πάρε κλειδιά στην βαλίτσα μου. Αυτά που μοντιάρουν τα πρώτα, τα στέλνει η Γερμανία. Αυτό είναι αφακτός, 10 χιλιόμετρα. Όχι, απλά για να ξέρουμε ο τελευταίος τι κάνει. Πρόεδρε, καλημέρα. Τι κάνεις? Είμαστε έτοιμοι να μας συνοδεύσεις. Ωραία. Κάτσε, έρχεται και οι άλλοι. Ο Δεχορίτης που είναι ρε παιδιά? Η τελευταία.